Σάββατο 12 Ιουλίου Σωτήρων έτος 2025. Εξωτερική θερμοκρασία 2.500 βαθμοί Κελσίου. Εδώ σου έχω ένα μικρό quiz. Ένας φυσιολογικός άνθρωπος υπό αυτές τις συνθήκες, με αυτόν τον καύσωνα, τι θα έκανε? Α. Θα καθόταν σπίτι του στο air condition. Β. Θα πήγαινε στην παραλία να πιει ένα μοχίτο να δροσιστεί. Γ. Θα πήγαινε ένα ταξίδι με τη μηχανή. Αν απάντησες στο Γ, κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Είσαι και εσύ καμένος σαν εμάς. Στο επόμενο ταξίδι μπορείς να μας ακολουθήσεις. Καλώς ήρθες στην ομάδα του Corfo Moto Tribe. Μαζευτήκαμε λοιπόν 7 βουλισμένοι Κερκυραίοι, οι συνήθεις ύποπτοι, με κύριο προορισμό το πέρασμα του Μπάρου. Σε αυτά τα βίντεο που ανεβάζουμε έχει αναλάβει εθελοντικά ένας φίλος να φτιάχνει τους υπότιτλους στα αγγλικά. Και κάθε φορά μου θυμίζει να μιλάω λίγο πιο αργά για να του κάνω λίγο τη ζωή του πιο εύκολη. Να μπορεί να μεταφράζει πιο εύκολα αυτά που λέω. Οπότε από εδώ και πέρα θα μιλάω πολύ αργά. Θα δούμε πώς θα πάει. Πάμε να δούμε εν συντομία τη διαδρομή που ακολουθήσαμε. Ξεκινήσαμε από την Ουρουενίτσα, από την παλιά εθνική πήγαμε στα Γιάννα, επισκεφτήκαμε την Παναγία του Τσούκα στο Ελληνικό, μετά πήγαμε Λιγκιάδες, ανηφορήσαμε για Νίλιο, κατευθυνθήκαμε προς το Χαλίκι και από εκεί φτάσαμε στον Πάρο. Ύστερα κατηφορήσαμε προς το Ματσούκι, κάναμε στάση στον καταράκτη Καμίλη, μετά πέρασαμε από τα Πράματα και από εκεί πήραμε το δρόμο της επιστροφής από την Εγναντία Οδό. Μια διαδρομή περίπου 400 χιλιόμετρων. Μιλάω γρήγορα. Δεν νομίζω. Πάμε λοιπόν. Κάτω από τον καυτό ήλιο, σαν σύγχρονη Indiana Jones, πάμε να ανακαλύψουμε νέους θησαυρούς. Τι άλλες μ*****s θα πω για να γεμίσει το βίντεο. Όταν έκανα το μοντάζ, είδα ότι το βίντεο θα βγαίνει περίπου καμιά ώρα. Για να μην μοιάζει με ταινία του Αγγελόπουλου, αποφάσισα να κόψω αρκετά πλάνα και να σας δείξω μόνο τα highlights. Πρώτη στάση στα Γιάννα λοιπόν, όπου καθίσαμε και φάγαμε σαβόδια και διανυκτερέσαμε το βράδυ. Δεν θα αφιερώσω πολύ χρόνο στα Γιάννενα, αλλά μερικά πλάνα από ψηλά επιβάλλονται. Try this trick and spin it, yeah. Your head'll collapse, but there's nothing in it, and you'll ask yourself, where is my mind? Where is my mind? Και εδώ είναι μια καλή ευκαιρία να σας πω μερικά λόγια για τα Γιάννενα. Φανταστικά τα Γιάννενα. Πολύ ωραία τα Γιάννενα. Φανταστικά. Και Λίμνη. Και Λίμνη, φανταστική. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αυτά. Την επόμενη μέρα το πρωί ξεκουμπιζόμαστε από τα Γιάννα και πάμε να επισκεφτούμε την Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκα στο Ελληνικό. Ένα χωριό το οποίο βρίσκεται 20 χιλιόμετρα νότια των Ιωαννίνων. Τη μονή την είχαμε επισκεφτεί και σε ένα προηγούμενο ταξίδι μας, αλλά δυστυχώς τότε είχαμε πέσει σε κακοκαιρία. Κυριακή πρωί και φυσικά στο μοναστήρι έχει λειτουργία. Ωστόσο μας υποδέχεται με μεγάλη χαρά ένας μικρός σκυλάκος. Α, είναι και επιδειξίας, σαν δεν τρέπεται. Είχα πει ότι θα έρθουμε στην Παναγία Τσούκα, στο μοναστήρι εδώ πάνω, κάποια στιγμή που θα έχει καλό καιρό, αλλά δεν περίμενα ότι θα έρθουμε τόσο γρήγορα. Εν τέλει, να δούμε αυτή την υπέροχη θέα. Τελευταία φορά που ήρθαμε είχε ομίχλη, είχε βροχή, είχε πολύ αέρα δυνατό. Σήμερα είναι τέλεια.
Η Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκας βρίσκεται 2,5 χιλιόμετρα από το Ελληνικό, σε υψόμετρο 760 μέτρων και χτίστηκε το 1190 από τον Βυζαντινό αυτοκράτορα Ισαάκιο Άγγελο. Το γνωστό ξέρετε. Είναι χτισμένη στην άκρη του γκρεμού, όπως πολλά άλλα μοναστήρια, και από κάτω περνάει ο άραχθος ποταμός. Λέγεται ότι το εικόνιζο της Παναγίας είχε βρεθεί στο βράχο Τσούκα και θέλοντας να το προστατέψουν έκτισαν μια μικρή εκκλησία και το έβαλαν μέσα. Την επόμενη μέρα το εικόνισμα βρέθηκε πάλι στο βράχο και αυτό το θεώρησαν θαύμα. Αυτή η ιστορία μου θυμίζει ένα δικό μου παλιό περιστατικό που είχα πιει πολύ και δεν θυμάμαι που είχα παρκάρει τη μηχανή μου. Τελικά τη βρήκα μετά από 2 ώρες, εκεί που την είχα αφήσει φυσικά. Το λες και θαύμα. I call your name, it echoes back. A hollow sound, the heart turned black. The shadows in the parlor, they dance alone, whispering secrets I'll never own. Shadows in the parlor where time won't go. The clock has stopped, but I still know. Καθώς κατηφορίζουμε από το μοναστήρι προς το Ελληνικό, θα παρατηρήσετε ότι και από τις 2 πλευρές του δρόμου υπάρχουν διάφορα γλυπτά και πολλές μεταλλικές κατασκευές. Όλα αυτά τα έχει φτιάξει ο γλύπτης Θεόδωρος Παπαγιάννης, ο οποίος κατάγεται από το χωριό. Αν και δεν είμαι ειδικός στις τέχνες, εγώ τα βρίσκω πολύ ενδιαφέροντα και το κάθε ένα από αυτά θέλει να περάσει το δικό του μήνυμα. Όπως για παράδειγμα αυτός εδώ ο επτάμινος δίσκος. Αν και δεν είμαι πολύ σίγουρος αν είναι δημιουργία του Παπαγιάννη ή αν όντως πραγματικά είναι επτάμινος δίσκος και απλά πάρκαραν εκεί για ξεκάρφωμα. Το Ελληνικό βρίσκεται πιο χαμηλά από το μοναστήρι, περίπου στα 700 μέτρα και έχει περίπου 400 μόνιμους κατοίκους. Δυστυχώς, λόγω περιορισμένου χρόνου, δεν περιηγηθήκαμε στο χωριό. Ίσως μια άλλη φορά. Φεύγουμε από το Ελληνικό και πάμε επιτέλους να πιούμε τον πρωινό μας καφέ στην Κουκουβάγια. Όχι αυτή. Είναι ένα καφέ μπάρ εστιατόριο που βρίσκεται στους Λυγκιάδες, δυτικά από τα Γιάννενα. Η Κουκουβάγια. Ρε φύγε από εδώ σου πά. Η Κουκουβάγια προσφέρει μια πολύ ωραία πανοραμική θέα στη λίμνη των Ιωαννίνων. Εκεί συναντήσαμε και τον Ανέστη, ο οποίος δεν μπορούσε να έρθει από την προηγούμενη μέρα μαζί μας γιατί είχε δουλειές. Ή έτσι λέει τουλάχιστον. Πού είσαι ρε κουφαλά? Έφτασες. Τέλειο, Εδώ θα βάλουμε ένα βοηθά. Ξεκουμπιζόμαστε λοιπόν και από εδώ και κατευθυνόμαστε προς Ανήλιο, δίπλα του Μέτσοβο. Από εδώ ξεκινάνε τα ωραία. Και εδώ ανταλλάσσουμε θερμούς χαιρετισμούς με τον Παύλο. Αυτός ο δρόμος από τους Λυγκιάδες προς τα Ανήλιο δεν είναι και στα καλύτερά του. Διαβρωμένη άσφαλτο, πολλές λακκούβες, πολλά καμπανεβάσματα και σε πολλά σημεία συναντήσαμε πέτρες και χαλίκια που πέφτουν από τις πλαγιές των βουνών. Ένας δρόμος που θέλει ιδιαίτερη προσοχή, γι' αυτό και εμείς πάμε σαν Παναγίες και δεν τρέχουμε.
Παρακάτω είχαμε ένα τυχές γεγονός. Δείτε όμως πρώτα και θα σας εξηγήσω αργότερα. Καθώς πλησίαζα και είδα την Ντουκάτι πεσμένη στην άκρη του δρόμου, δεν μπορούσα να αντιληφθώ πώς ο Νίκος κατάφερε να πέσει μέσα στο χαντάκι στην αντίθετη πλευρά του δρόμου. Χωρίς να τρέχει ιδιαίτερα, χωρίς να έχει κίνηση, με τα βία συναντήσαμε 2-3 αυτοκίνητα σε όλη τη διαδρομή. Βέβαια, ευτυχώς τον είδα όρθιο και ανακουφίστηκα, οπότε δεν φαινόταν τόσο σοβαρό. Μετά μας εξήγησε τι είχε συμβεί και υπήρχε μια λογική εξήγηση. Να τι συνέβη λοιπόν. Κεφάλι στην αύσαλτρο. Στην αλφράστρο. Κεφάλι στην αύστρα. Κεφάλι στο γαντάκι. Εκ πρώτης όψεως, αυτό που μόλις είδατε δεν βγάζει και τόσο νόημα. Τι σκεφτόταν ο Νίκος εκείνη τη στιγμή, τι ήθελε να κάνει. Εξηγώ λοιπόν. Καμιά φορά αυτός που προπορεύεται μπορεί να θελήσει να κάνει στην άκρη του δρόμου και να μας τραβήξει βίντεο εμάς που ερχόμασταν από πίσω. Αυτό ήθελε να κάνει και ο Νίκος εκεί, και καθώς ήθελε να παρκάρει τη μηχανή του στην άκρη του δρόμου αριστερά, έκανε πίσω-πίσω και δεν είχε αντιληφθεί πόσο κοντά είχε φτάσει στο χαντάκι. Με αποτέλεσμα να πέσει πίσω ρόδα μέσα, να μην μπορεί να συγκρατήσει το βάρος της μηχανής και να πέσει. Ευτυχώς την έβγαλε καθαρή και ο Νίκος και η Ντουκάτι. Μόνο μια μικρή γρατσουνιά στην μπαγκαζιέρα πίσω, που σχεδόν δεν φαίνεται, και τίποτα άλλο. Τελικά ο Νίκος δεν καταφέρει να μας τραβήξει βίντεο, αλλά τον τράβηξα εγώ. Και επιτέλους ήρθε η ώρα για την ανάβαση προς το πέρασμα του Μπάρου. Βάλαμε βενζίνη στο ανήλιο και πήραμε το δρόμο που κατευθύνεται προς Χαλίκι. Από εκεί συνεχίσαμε την ανάβαση για τον Μπάρο. Καθώς αφήνουμε πίσω μας την πυκνή βλάστηση, η φύση ξεγυμνώνει το βουνό και μας δείχνει την άγρια ομορφιά του. Ανεβείτε λοιπόν στην πλάτη μου να σας πάρω μέχρι την κορυφή με ένα blues του Δημήτρη Λοΐζου.
Όπως βλέπατε, είμαστε στον Πάρο και κάθε μηχανόβιος που σέβεται τον εαυτό του πρέπει να περάσει από εδώ, από τον Πάρο, και ο λόγος είναι... βασικά δεν υπάρχει λόγος, γιατί έτσι. Ωραίο τοπίο πάντως. Πολύ ωραίο τοπίο. Στην οροσειρά της Πίνδου, στο σημείο που συναντιούνται τα όρη Λάκμος και Κακαρδίτσα, βρίσκεται το πέρασμα του Μπάρου. Εκεί τα βουνά μοιάζουν να σμίγουν, δημιουργώντας ένα φυσικό λαιμό, όπου στέκεται σήμερα ο υψηλότερος ασφαλτοστρωμένος δρόμος στην Ελλάδα, σε υψόμετρο 1905 μέτρα. Από τα παλιά χρόνια, ο Μπάρος υπήρξε ζωτική δίωδος. Το πέρασμα αυτό συνδέει 3 διαφορετικές κατευθύνσεις. Απ' τη μία μας οδηγεί στους ιστορικούς Καλαρίτες με το Σιράκο, απ' την άλλη κατηφορίζει προς το Χαλίκι και τον Ασπροπόταμο με τα χωριά της Θεσσαλίας, ενώ ο τρίτος δρόμος κατευθύνεται προς το Ματσούκι. Από εδώ περνούσαν τα καραβάνια των αγωγιατών που μετέφεραν το εμπόρευμά τους, ενώ οι κτηνοτρόφοι τους θερινούς μήνες οδηγούσαν τα κοπάδια τους από τα χυμαδιά της Θεσσαλίας στα αλπικά λιβάδια της Πίνδου. Το πέρασμα ήταν ένας εμπορικός, κοινωνικός και πολιτισμικός κόμβος ανάμεσα σε δύο τόπους που διαφορετικά εκείνα τα χρόνια θα έμεναν αποκομμένοι. Ο σημερινός δρόμος χαρακτήκε σταδιακά, με το τελευταίο κομμάτι να ασφαλτοστρώνεται μόλις το 2014. Το χειμώνα ο Μπάρος σχεδόν πάντα κλείνει από τα χιόνια, όμως όταν ανοίγει την άνοιξη, αποκαλύπτει μια από τις πιο εντυπωσιακές διαδρομές στην Ελλάδα. Κορυφές που χάνονται στον ορίζοντα, χαράδρες που κόβουν την ανάσα. Σήμερα το πέρασμα του Μπάρου δεν είναι μόνο ένας δρόμος. Είναι μια ζωντανή μνήμη που κουβαλάει αιώνες ιστορίας και μας θυμίζει ότι εδώ, στα σύνορα Θεσσαλίας και Επείρου, το παρελθόν συναντάει το μέλλον. Δεν είναι τυχαίο που ο Μπάρος έχει γίνει τα τελευταία χρόνια αγαπημένος προορισμός για μοτοσυκλετιστές και ταξιδιώτες. Οι αμέτρητες στροφές, η αίσθηση ελευθερίας, η θέα πως ανταμείβει σε κάθε βήμα της διαδρομής, τον έχουν καταστήσει έναν θρύλο. Το τοπονύμιο Μπάρος φαίνεται να προέρχεται από έναν βοσκό, τον Πάρο, ο οποίος ανακάλυψε και το χρησιμοποίησε αυτό το πέρασμα για τη μετακίνηση των κοπαδιών του. Μια άλλη εκδοχή συνδέει την ονομασία με το βλάχικο Μούλα Μπάρι, που σημαίνει κοπάδι μουλαριών, και στις δύο περιπτώσεις το όνομα στέκεται ως ζωντανή μαρτυρία της καθημερινής ζωής στην Ήπειρο. Και όσο ο Γιώργος, ο Παύλος και ο μικρός Νικόλας δοκίμαζαν τις αντοχές τους στην ανάβαση, εγώ ασχολούμουν με κάτι πολύ πιο σοβαρό. Δοκίμαζα την υπομονή των αγελάδων. Σαν ενοχλητική μύγα πετούσαν τον δρόμο πάνω από τα κεφάλια τους και δεν τις άφηναν σε ησυχία. Ωχ, αυτή τσαντίστηκε. Πάμε να την κάνουμε από εδώ. Κατηφορίζουμε από τον Πάρο με προορισμό τον καταράκτη Καμήλη, που βρίσκεται 1 χιλιόμετρο πιο κάτω από το Ματσούκι. Ο δρόμος που πάει προς το Ματσούκι είναι εξίσου εντυπωσιακός. Σε πολλά σημεία ο δρόμος είναι τόσο κοντά στην άκρη του γκρεμού που νομίζω ότι στέκεται στον αέρα. Σε άλλα σημεία πάλι είναι πολύ διαβρωμένος. Παρ' όλα αυτά η κατάβαση είναι φανταστική, με αμέτρητες στροφές και θέα μέχρι όπου βλέπει το μάτι.
Πολύ κοντά στο χωριό Ματσούκι βρίσκεται ο καταρράκτης Καμίλη. Τα νερά του γεννιούνται από 4 έως 5 πηγές από το βουνό Κακαρδίτσα και έχει ύψος περίπου 45 μέτρα. Ο καταρράκτης αποτελεί την κατάληξη του Ματσουκιώτικου Φαραγγιού που βρίσκεται βορειοδυτικά του χωριού και ενώνεται με το Κόκκινο ποτάμι. Είναι ένας από τους εντυπωσιακότερους του Ηπειρού, καθώς το νερό περνά με μεγάλη ορμή μέσα από το στενό βράχο, σαν να τον σκίζει στα δύο, δημιουργώντας ένα μοναδικό θέαμα. Λίγα μέτρα πιο δίπλα βρίσκεται η μεταλλική γέφυρα τύπου Bailey. Αυτός ο τύπος γέφυρας είχε επινοηθεί αρχικά από τον πολιτικό μηχανικό και υπάλληλο του Υπουργείου Πολέμου της Βρετανίας, Donald Bailey, το 1940. Λόγω του ότι δεν απαιτείται ειδικός εξοπλισμός για τη συναρμολόγησή της και τα προκατασκευασμένα τμήματά της μεταφέρονται εύκολα με φορτηγά, χρησιμοποιήθηκε ευρέως στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αφού είχε μεγάλη αντοχή για τη διέλευση βαρέων οχημάτων και αρμάτων μάχης. Η συγκεκριμένη γέφυρα στον καταρράκτη Καμίλη τοποθετήθηκε το 1981 για να συνδέσει το Ματσούκι με τα γύρω χωριά. Προσφέρει πρόσβαση χωρίς να αλλοιώνει το φυσικό τοπίο και αποτελεί ένα ζωντανό σύνδεσμο ανάμεσα στη φύση και στην ανθρώπινη παρουσία. Και μετά τον καταρράκτη Καμίλη, σειρά έχουν τα πράγματα. Όπως θα έχετε καταλάβει μέχρι τώρα, έχω ένα Yamaha RO6 του 2002 πρώτης γενιάς. Φυσικά η Yamaha όταν το σχεδίασε δεν είχε στο μυαλό του στους ελληνικούς δρόμους. Δεν θα μπορούσαν να φανταστούν στην Ιαπωνία ότι ένα RO6 με τον οδικό του θα περνούσε τέτοια βασανιστήρια στην Ελλάδα και να μετράει τις λακκούβες μία-μία. Όμως όταν η άσφαλτο είναι καλή, δείχνει τα δόντια του. Έχει κοφτερό τιμόνι σαν κατάνα, φρένα άγκυρες και γκάζει μέχρι το Θεό. Το μέχρι το Θεό το πιάσετε, έτσι. Στην κυριολεξία μπορεί να σε στείλει στο Θεό. Οι υπόλοιποι στην παρέα γελάνε που την κρατάω ακόμα. Αλλά να σου πω την αλήθεια, δεν ζήλευω τις καινούριες μηχανές. Εγώ θα κάτσω με τη γριά μου. Βέβαια γελάνε, αλλά κοιτάνε και την πινακίδα από μακριά, έτσι. Να τα λέμε αυτά. Τα δύο τα καινούρια. Ναι. Φτάσαμε στα πράγματα λίγο μετά το μεσημέρι και είμαστε πεινασμένοι σαν λύκοι. Φάγαμε σε αυτό το εστιατόριο που βλέπετε μπροστά σας, το Μπούτζας, και τα φάγαμε όλα. Το μόνο που αφήσαμε είναι τα τραπέζια για τις χαρίκλες. Το όνομα Μπούτζας μόνο σε μένα ακούγεται περίεργα. Πέρα από την πλάκα, το φαγητό ήταν πολύ καλό και εξυπηρετικότατη. Στην καρδιά των Τζουμέρκων, κάτω από την επιβλητική κορυφή της Στρογκούλας, βρίσκεται το κεφαλοχώρι των βόρειων Τζουμέρκων, τα Πράμαντα. Το χωριό, κτισμένο αμφιθεατρικά σε υψόμετρο περίπου 840 μέτρων, απλώνεται σε μια πλαγιά που μοιάζει να την αγκαλιάζει προστατευτικά. Η Στρογκούλα, με το χαρακτηριστικό της σχήμα, στέκει σαν ένας παντοδύναμος φύλακας, δίνοντας στο τοπίο μια άγρια αλλά παράλληλα μαγευτική ομορφιά. Τα Πράμαντα είναι ένα ζωντανό μνημείο της υπηρετικής αρχιτεκτονικής και παράδοσης. Στην κεντρική πλατεία δεσπόζει ο υπερονόβιος πλάτανος και η παραδοσιακή πέτρινη βρύση με το νερό της να τρέχει ασταμάτητα. Παραδίπλα βρίσκεται ο Ιερός Ναός της Αγίας Παρασκευής, όπου ιδρύθηκε το 1878 και είναι χτισμένος με τον παραδοσιακό τρόπο της περιοχής.
πράγματα αποτελούν επίσης ένα ιδανικό ορμητήριο για να εξερευνήσει κανείς τις ομορφιές των Τζουμέρκων. Από εδώ ξεκινούν διαδρομές που οδηγούν σε άλλα γραφικά χωριά, όπως το Ματσούκι και οι Καλαρίτες, ή σε πιο απομονωμένες τοποθεσίες όπως η σπηλιά της Ανεμότρυπας με τα 3 επίπεδα και τις υπόγειες λίμνες. Το χωριό με την πλούσια ιστορία του ζει σε αρμονία με το φυσικό περιβάλλον. Οι άνθρωποι του, φιλόξενοι και περήφανοι, διατηρούν ζωντανές τις παραδόσεις από γενιά σε γενιά. Τα Πράματα είναι ένας τόπος που σε καλεί να ανακαλύψεις την αυθεντική ψυχή της Πίνδου. Ένας προορισμός που προσφέρει γαλήνη, περιπέτεια και μια ζεστή αγκαλιά. Καθώς πήραμε τον δρόμο της επιστροφής για την Κέρκυρα, περάσαμε χωρίς να έχουμε προγραμματίσει από ένα μέρος που προσωπικά με άφησε με ανοιχτό το στόμα. Πήγαινα αργά με τη μηχανή για να μπορώ να αφομοιώσω τις εικόνες που έβλεπα γύρω μου. Ο λόγος για το γεφύρι της Πολιτσάς. Όμως δεν ήταν τόσο το ίδιο το γεφύρι που με εντυπωσίασε, όσο η αγριάδα και η ομορφολογία του τοπίου. Ο δρόμος που είναι σαν φίδι που σέρνεται στην πλαγιά του βουνού και το βάθος της Χαράδρας μέχρι να φτάσει στο γεφύρι και τον άραχθο ποταμό. Όταν κοιτάς ψηλά, είναι σαν να βρίσκεσαι ανάμεσα σε συμπληγάδες πέτρες. Είναι δύσκολο να νιώσει κάποιος μέσα από ένα βίντεο τη μαγεία του τοπίου. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο για να κάνουμε στάση. Σίγουρα όμως κάποια μέρα θα ξανάρθω. Αν καταφέρετε να δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος, τότε συγχαρητήρια. Γιατί κερδίζετε μια Ducati Multistrada V2. Σε φωτογραφία εννοώ, έτσι. Θα σας στείλω εγώ προσωπικά σε μήνυμα. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Να περνάτε καλά.